βρήκες? Τι δώρο να βρω? Τι θα μου κάνεις? Αυτό δεν θα σου κάνω. Έλα ρε, δεν γίνεται αυτό που λες. Αφού στο είπα, γίνεται. Όχι ρε, είναι απογοητευτό. Ετοιμάσου τότε. Έλα ρε γαμώ. Κάτσε σκέψου. Τη λύση για να βρεις. Όχι, το δώρο για να βρεις. Άνοιξε ένα ανέλ σε νεό. Άνοιξε. Ανέλ. Τι είναι το ανέλ? Ένα μαγαζί ρούχα και μου πει. Και πού να το ξέρω εγώ το ανέλ και μου το λες ανέλ? Μπερδεύτηκα. Το ένα είναι ανέλ, το άλλο είναι άξελ. Εγώ θα πρέπει να τα ξέρω έστω και ένα από αυτά. Έλα, μπερδεύτηκα. Νομίζω ότι μιλούσες στην αδερφή σου. Κατέβασε το αυτό ρε Μαρία από το στόμα σου να σε ακούω. Τώρα σε ακούω πάρα πολύ καθαρά όμως. Τώρα καλύτερα. Πάρα πολύ. Τι με κρύωσα? Άμα κρύωσες, κρύωσες. Γεια σας παιδιά. Jimmy Boy εδώ και Μαρία. Ouch, μα χτύπησε με το κράνος της. Αυτό είναι βία, ενδοοικογενειακή βία. Θα πάρει από μπάσου τσόπερ? Αλήθεια? Θα μου πάρει εμένα καινούργια και θα πάρει αυτό σε φτηνά? Τι πεθερό έκανα? Και είπαμε να βγούμε μια βόλτα σήμερα γιατί έχει πάρα πολύ ωραίο καιρό. Παρακαλώ περάστε. Και δεν νομίζω να δούμε πολλές μέρες έτσι με τέτοιο καιρό από εδώ και πέρα, οπότε είναι μεγάλη ευκαιρία να εκμεταλλευτούμε. Και γενικότερα βγήκαμε και για έναν άλλο λόγο που θα σας εξηγήσω λίγο πιο μετά στο βίντεο. Αλλά πρωτού πάμε σε εκείνο το θέμα, υπάρχει ένα υπερβολικά σοκαριστικό για μένα νέο. Όλοι έχετε καταλάβει γιατί πράγμα ήδη μιλάω, αυτοί που με ξέρετε και ξέρετε πόσο κολλημένος είμαι με τη φόρμουλα. Γιατί μας το κάνεις αυτό ρε Νίκο? Γιατί? Μαρία, τι έχεις να πεις για τον Νίκο? Ότι καλά έκανε τώρα που μπορεί και θα τελειώσει jump να αποσυρθεί. Όχι τον Πάτον που κατέληξε αφανή σειρά και όμορφος. Ναι, αλλά δεν είναι υπερβολικά σοκαριστικό αυτό το πράγμα. Συμφωνώ με τον τρόπο που φεύγει. Φεύγει με το κεφάλι ψηλά και φεύγει όντας στην κορυφή. Αλλά δεν το περίμενε κανένας μας. Γιατί μας το κάνεις αυτό? Και πήρες με Αλόνσο για τη Mercedes. Αλόνσο ή Verstappen, πραγματικά. Γιατί είναι άδικο τόσα χρόνια να κερδίσει και ο Αλόνσο. Ας πρόσεχε τις επιλογές του. Ας πρόσεχε τις επιλογές που διάλεγε τις ομάδες που θα πάει. Δεν ξέρω, θέλω να δω και τους δύο εγώ. Εσύ? Αλλά ο Verstappen μπορεί να είναι με τη Mercedes που είναι λίγο λιγότερο καλό άξιο από τη Mercedes. Γιατί είναι λίγο πιο επιθετικός λόγω της νιώτη. Καλά, δεν ξέρεις πώς θα είναι του χρόνου. Μπορεί το Red Bull να πετάει. Το πιο πιθανό είναι, με την τύχη που έχει ο Αλόνσο με τις ομάδες, είναι να πάει στη Mercedes και η McLaren να πετάει. Μαρία, όταν ήμουν μικρός, κάπου εδώ ερχόμασταν, είχε κάτι κολόμπαρα. Του κολού. Τα μπαρ. Τέλος πάντων, αυτό είναι το σοκαριστικό πραγματικά νέο για τη Φόρμουλα 1. Ανεμένουμε να δούμε ποιος θα είναι αυτός που θα αντικαταστήσει τον Rosberg πλέον. Επίσης, hopefully είναι το τελευταίο βίντεο που κάνω μαζί με τη Μαρία χωρίς να έχουμε ενδοπικοινωνία. Εγώ γιατί τσίριξα τώρα, δε. Από την παράσταση. Με βάζεις στο κακό το δρόμο, Όπως με τα ανέκδοτά σου. Ναι. Όλοι νομίζουν τώρα ότι εγώ έχω κακό χιούμορ και όλο αυτό είναι δικό σου φταίξιμο. Να πω και το άλλο. Ανέκδοτο. Ναι. Warning! Θα πει ανέκδοτο. Ποιο είναι το αγαπημένο μάθημα της Αγελάδας? Ποιο? Μουσική. Να πω και το άλλο με το σκελετό. Όχι. Στολίσανε λίγο εδώ πέρα. Αυτό είναι το κόκκινο δημαρχείο. Αυτό είναι το δημαρχείο της Σταυρούπολης. Επιτέλους πέτυχε στο δημαρχείο. Καλό, μας κοροϊδεύει και η Μαρία τώρα, ρε, δες φάση. Ο πραγματικός λόγος που βγήκαμε σήμερα έξω βόλτα με τη Μαρία είναι γιατί αρχίσαμε την αναζήτηση. Αυτό το φανάρι να κρατάει παραπάνω από 3 δευτερόλεπτα, ρε φίλε, δεν μπορεί μια φορά. Παραλίγο να μου σβήσει. Την κακία μου θα πάω. Μαρία, γιατί βγήκαμε σήμερα, τι ψάχνουμε? Μεγαλύτερο σπίτι. Ακριβώς. Τώρα το που θα πάμε δεν ξέρουμε, ακόμα το ψάχνουμε. Κοιτάμε σπίτια διάφορα. Δεν θα μιλάς, θα μιλάω. Λέγε. Πάγωσε. Ποια περιοχή θέλεις? Ποια περιοχή θέλεις, Μαρία? Δεν ξέρω, μεγάλο σπίτι και που να είναι. Και που να είναι. Και ψηλά. Τι ψηλά? Και ψηλόροφο. Γιατί? Για να μην έχω από πάνω. Και να υπάρχει ένας αποδεκτός λόγος να πάρω το σανσέρ. Το ότι βαριέσαι να ανέβεις σκάλες 20 χρονών παιδί, άντε 25, άντε 24 πόσο είσαι. Πάμε από εδώ δεξιά. Ή πάμε ευθεία? Πάμε ευθεία πρώτα. Έχω την εντύπωση ότι εδώ πέρα πάμε προς Πολύχνη. Δηλαδή τώρα πήγαμε Πολύχνη. Δεν μπορώ να σταθώ σε μια περιοχή, ρε εσύ. Στο προηγούμενο βίντεο μου είπαν ότι πέρασα μέσα από 3 περιοχές και δεν πήρα χαμπάρι. Και αυτό είμαι και εγώ σήμερα μαζί. Για να χαθούμε ακόμα περισσότερο. Εδώ είμαστε λοιπόν Πολύχνη και άλλος με τσόπερ.
Και άλλες μηχανές εδώ πέρα μπροστά. Δες μια μηχανή, Μαρία. Έχει τον Άγιο Βασίλη πάνω το σκούφο και πολύδε κιόλας. Με το σκούφο ή χωρίς? Πες μου, γιατί σε διάλεξα. Θύμησέ μου. Δεν μπορώ να το πω στην κάμερα. Καλά, πες το σε μένα, μην το λες στην κάμερα. Τέτοιο θέλω. Και αυτός έχει GoPro στο κεφάλι του. Σας. Πού να τους προλάβω αυτούς? Από εδώ που πάμε. Α, ναι. Έτσι όπως με έπισες, Ναι. πνίγομαι. Αυτό ήθελα να πετύχω. Αου. Όπα. Επίσης αυτό που συζητάμε με τη Μαρία αυτές τις μέρες είναι πού να πάμε έτσι για 2-3 μέρες, κάπου να μείνουμε. Τώρα που θα έχω και εγώ την άδεια, θα έχει και η Μαρία. Να κάνουμε ένα ταξιδάκι με τη μηχανή για 2-3 μέρες κάπου εδώ κοντά, το πολύ 1-2 ώρο από τη Θεσσαλονίκη. Δεν έχουμε καταλήξει που ακριβώς θέλουμε να πάμε. Να μην έχει χιόνι. Εννοείται πως δεν θα έχει χιόνι εκεί που θα πάμε. Οπότε αν ξέρει κάποιος καμιά καλή περιοχή έτσι ή κάποιο χωριό ή κάποια πόλη σχετικά κοντά εδώ στη Θεσσαλονίκη που αξίζει να πάμε για 2 βράδια, 3 μέρες κάπου εκεί, γράψτε στα σχόλια από κάτω, προτείνετε μας κάνα 2 περιοχές, να τα βάλουμε κάτω και να διαλέξουμε. Μαρία, πού πάμε? Ευθεία. Ευθεία. Κι έχω κατακουτουλήσει, Με έχεις κατακουτουλήσει. Το κράνος από μαύρο θα γίνει άσπρο. I'm sorry. Δεν σε συγχωρώ, κατέβα. Δεν σε συγχωρώ, κατέβα. Όχι. Εσύ κατέβα. Κατέβηκα, τώρα τι θα κάνεις? Εγώ θα οδηγήσω. Άντε, οδήγα. Είσαι σίγουρος? Άντε. Συγχαρητήρια. Πού είναι ο συμπλέκτης? Εκεί. Άντε ρε τραβά. Δεν είναι δημαρχείο, είναι σχολή Βυζαντινής Μουσικής, μην μπερδευτείς. Ούτε θα σχολιάσω. Τώρα που είμαστε? Δεν ξέρω, μέχρι εκεί ξέρω. Α, ωραία. Πού πάμε τώρα? Εγώ είμαι δεξιά. Από εκεί. Λοιπόν, θα πάμε από κάτω. Άμα βγούμε Εγνατία κερδίζω 50 ευρώ. Θα μου τα δώσει για να σε δώσω? Θα σου τα δώσω για να μου τα δώσεις. Έκλεισε. Έλα. Κερδίζει. Κερδίζω, Το ξέρα. Ότι το κανάλι θα με βοηθούσε να μάθω και τους δρόμους, αυτό δεν το πίστευα. Λοιπόν, παιδιά, πάνω κάτω αυτή είναι η βόλτα μας για σήμερα. Είδαμε και κανένα 2 σπίτια ακόμα εδώ πάνω που ήμασταν σε αυτή την περιοχή. Δεν μου άρεσε η περιοχή για να μείνουμε. Το σπίτι όμως, το δεύτερο ήταν καλό. Καλύτερο. Μμμ. Ένα πουλάκι με διάρκεια. Εδώ. Στην πόρτα του. Oh my god. Ένα πουλάκι με διάρκεια. Πού είσαι ρε? Ορμάει. Θα το χαϊδέψουμε λίγο. Μπα, δεν το βλέπω στα κέφια του σήμερα. Μοτοποδήλατο είναι. Συγγνώμη. Ναι, Δηλαδή, συγγνώμη. ακριβώς. Και γιατί έχω δεν αγωνίσω τώρα? Τι να σου πω. Υπάρχει Υπάρχει ποδήλατο, ποδήλατο μηχανή με μηχανή. και το λούρα. Αυτό. Μα είναι τι συμφέρει. Να αλλάξουμε κι εμείς και να το κάνουμε με το ποδήλατο. Να πάρεις εσύ. Δεν θέλω. Να πάρω εγώ με πιδάλια, την παλεύεις? Να κάνουμε 2 ώρες ταξίδι εκτός Θεσσαλονίκης με πιδάλια. Θα κάνω κι εγώ λίγο για να σε ξεκουράσω. Ναι, να κάνουμε κάτι ποδιανά μέχρι να φτάσουμε. Missing someone with all your missing someone. Αυτό δεν είναι αυθαίρεσμα, αυτό ήταν σεισμός.
Και μετά από μια βόλτα για τα Media Markt που ήθελα εγώ να δω κάτι κλασικά, θα κλείσουμε εδώ αυτό το βίντεο. Οπότε από μένα και από τη Μαρία, bye!